Θέλει πάρα πολύ χρόνο, πολύ κόπο, πολύ επιμονή και πρέπει καθημερινά να εξελίσσεσαι κι εσύ όπως εξελίσσεται το καρότο. Έχετε αναρωτηθεί από ποια έμπειρα χέρια προέρχεται ο χυμός που φτάνει στο ποτήρι σας? Ποιοι είναι οι άνθρωποι που από γενιά σε γενιά καλλιεργούν αυτά τα φρούτα με αγάπη? Ποια είναι η ιστορία τους? Αυτές είναι οι ιστορίες από πρώτο χέρι. Το καλύτερο χέρι. Σάκη, είμαστε στο σπίτι σου ή στο δεύτερο σπίτι σου? Είμαστε στο σπίτι μου. Είμαστε στο φυσικό μου περιβάλλον. Είναι ένα μέρος στο οποίο περνάω τις περισσότερες ώρες της ημέρας μου. Είναι μοναδική εμπειρία. Μιλάω έτσι γιατί τη δουλειά που κάνω την αγαπάω πάρα πολύ. Είναι τα δικά σου παιδιά? Είναι τα δικά μου παιδιά, ναι. Ποια είναι η αγαπημένη σου ή η στιγμή που νιώθεις πιο οικία εδώ? Τον Οκτώβριο. Ο Οκτώβριος είναι ένας μήνας λοιπόν που έχουμε τους περισσότερους χυμούς από το καρότο, γιατί επειδή είναι ένα προϊόν που θέλει πάρα πολύ νερό και πάρα πολύ ήλιο, όταν η σπορά του έχει γίνει τον Ιούνιο, μέχρι τον Οκτώβριο έχει διανύσει τις καλύτερες ημέρες του. Οπότε έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Πώς φτάνουμε στο έντονο χρώμα του καρότου, σε αυτό που θέλουμε πραγματικά να έχουμε στο ποτήρι μας? Το κάθε σημείο, το κάθε χωράφι έχει το δικό του κώδικα για να μας δώσει το απόλυτο χρώμα. Θα σου πει τι χρειάζεται. Έτσι ακριβώς. Πότε ξέρεις ότι έχεις φτάσει στο τέλειο αποτέλεσμα? Καταρχήν θα δοκιμάσω πριν βγάλω εγώ, ο ίδιος, για να ξέρω τι θα πάει στον κόσμο, για να ξέρω τι θα στείλω για χυμό. Πώς νιώθεις όταν ξέρεις ότι το δικό σου παιδί, το δικό σου προϊόν, θα φτάσει στο τραπέζι μιας οικογένειας? Σίγουρα συγκίνηση, γιατί όταν είσαι και 4 μήνες μαζί του, δένεσαι. Αν έπρεπε να περιγράψει με μία μόνο λέξη αυτό που κάνεις, ποια θα ήταν αυτή? Θα έλεγα μεράκι, με όλη τη σημασία της λέξεως, γιατί μόνο με μεράκι αυτή τη δουλειά μπορείς να την κάνεις στο 100%. Αν δεν σου αρέσει, αν δεν έχεις μεράκι για τη δουλειά σου, δεν μπορείς να βγάλεις αυτό το αποτέλεσμα που θα πάει στον καταναλωτή.